Όποτε θες ξεκινάς. Ναι, ναι. Όχι, κότσο. Έλα ρε μαλάκα, χάνουμε μπαταρία στο διάλο. Φύγε ρε μαλάκα από τη μέσα να το καμίσω ρε πούστη. Και τώρα κρύβεται είναι. Έλα ξεκινά από πάρε και θέση όμως. Είναι δύσκολο. Παίρνα κι άλλο. Είναι λίγο κουραστικό. Θα μπορούσα να πω ότι μπορεί να μην το κάνει, αυτά είναι αυτά.